Στάσεις του ΟΜΕΚΑ βρέθηκε σήμερα ο αρχηγός της αστυνομίας Κύπρος Μιχαηλίδης στο πλαίσιο της προσπάθειας που γίνεται για ενδυνάμωση της συνεργασίας αστυνομίας και μέσων ενημέρωσης, λέγοντας ότι η πολύκροτη υπόθεση του κατασυρωή δολοφόνου έχει πάρει την αστυνομία πολύ πίσω στα μάτια της κοινής γνώμης και στόχος είναι αυτή η εικόνα να διαφοροποιηθεί. Σήμερα είμαστε εδώ. Ο στόχος μας, όπως έχω πει, είναι να δώσουμε το τι επιδιώκουμε εμείς και τι θέλουμε από τα μέσα ενημέρωσης, να υπάρχει δηλαδή μια στενή συνεργασία. Στέλνοντας παράλληλα το μήνυμα στους πολίτες ότι πρέπει να αισθάνονται ασφαλείς και να εμπιστεύονται τις αρχές, τονίζοντας ότι το επίπεδο ασφάλειας στην Κύπρο είναι υψηλό. Να μεταφέρουμε το μήνυμα στην κοινωνία ότι η αστυνομία είναι ικανή, ότι βρίσκεται δίπλα στον πολίτη και ότι θα πρέπει αυτό το κλίμα που επικρατεί της πιθανής σκέψης για ανασφάλεια, αυτό δεν ισχύει. Σαφέστα το μήνυμα και στα μέλη της δύναμης έστειλε ο αρχηγός της αστυνομίας, υπογραμμίζοντας πως δεν θα επιτρέψει σε μερικούς αστυνομικούς που δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους να αμαυρώνουν την εικόνα της υπόλοιπης δύναμης. Κάνοντας παράλληλα αναφορά και για την έρευνα της Αρχής Διερεύνησης Χοιρινών και Παραπώνων όσον αφορά τον τρόπο που χειρίστηκαν μερικοί αστυνομικοί τις υποθέσεις εξαφανίσεων γυναικών που έπεσαν θύματα του Νίκου Μεταξά. Θα είμαστε αμήλικτοι στην περίπτωση κατά την οποία προκύψουν αδικήματα εναντίον μελών μας. Σας διαβεβαιώ ότι θα γίνει το παν έτσι ώστε να καθαρίσει η αστυνομία. Όπως ανέφερε ο Κύπρος Μιχαηλίδης, η ηγεσία της δύναμης έχει προχωρήσει και στη σύσταση ομάδας που θα διερευνά τις υποθέσεις ελλείπων των προσωπών. Έχουν δοθεί κατευθυντήριες γραμμές, έχουν γίνει νέες αστυνομικές διατάξεις, έχουν αναθεωρηθεί και έχει γίνει πρωτόκολλο ενεργειών για το πώς πρέπει να ενεργούμε. Πάντως, ο αρχηγός διεμήνυσε προς όλους ότι η δύναμη είναι δίπλα και στην υπηρεσία του πολίτη και στόχος είναι να ενισχυθεί το αίσθημα ασφαλείας.